Παρακαλώ. Τι παρακαλώ. Τι παρακαλώ. Πού είναι χάρτια μου. Φωνάζετε. Φωνάζω. Έτσι μη. Άντε. Πού είναι χάρτια μου, δεν μπορώ να πάρω τίποτα. Μισή ώρα, μισό χρόνο. Τι σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, δεν έχει τα πας γύρω να φας. Τι σας παρακαλώ, μύριζε. Θα πάω να πάρω χάρτια, δεν μπορώ μισή χρόνια περιμένω. Τι είναι αυτό. Δεν μπορώ να κατουρίσω, δεν μπορώ να κάνω τουαλέτα. Αυτοκίνητο θέλω να πάρω. Πού είναι χάρτια μου. Μα δεν μπορώ να σας εξηγήσω. Σας παρακαλώ. Περίμενε. Τι φωνάζετε, ηρεμήστε. Φωνάζω, τι θέλεις. Θα πας άντρα σου να φωνάζεις. Τι θέλεις. Και εσείς. Τι έτσι, Ηρεμήστε, αλλιώς θα σας το πω. Περίμενε, τι θέλεις. Τι γέλας. Μα δεν γελάω, νευριάζω και... Δεν λέω εσάς, περίμενε, εσύ μη μιλάς. Περίμενε λίγο, μη μιλάς. Τι γελάς εσύ, Α, ναι. Τι έτσι, τι θέλεις. Πού είναι χάρτια μου. Μα δεν μ' αφήνετε να σας εξηγήσω τα χαρτιά σας. Μα ξέρεις τι σημαίνει. Μαμά σημαίνει, τι μα. Μπορείτε να μη φωνάσετε και να ηρεμήσετε. Να ηρεμήσετε. Δεν μπορώ. Νευριασμένος είμαι. Να μου πείτε το όνομά σας, το επίθετό σας. Για να ξέρω άμα είναι έτοιμα, κύριε. Τι όνομα θέλεις, το δικό σας το όνομα και το δικό σας το επίθετο, για να ψάξεις τον υπολογιστή να δω αν... Μη μιλάς γρήγορα, δεν μπορώ να καταλαβαίνω. Λοιπόν, τι λοιπόν, ακούστε με. Λοιπόν θα πας, λιμόνι θα πιεις. Ακούστε με. Τι ακούς. Εσύ ποιος είσαι για να σε ακούω. Εγώ είμαι διευθύντρια του γραφείου, σας παρακαλώ, ηρεμήστε λίγο. Χάρηκα και χαίστηκα. Λοιπόν, επειδή δεν μιλάτε καλά, εγώ θα σας το κλείσω. Μη κλείνεις. Τότε σταματήστε να μου πείτε το ονοματεπώνυμό σας, να σας δώσω τον υπολογιστή, αν είναι έτοιμα τα χαρτιά σας, να σας πω να έρθετε να τα πάρετε να τελειώνουμε. Πείτε μου το ονοματεπώνυμό σας. Σάκης Σαξοφωνίτης. Γρήγορα λίγο. Μισό λεπτό, κύριε. Τι μισό λεπτό, 1 λεπτό. Λοιπόν, τα χαρτιά σας θα είναι έτοιμα αύριο, την ίδια ώρα. Δεν θέλω αύριο, τώρα θέλω. Μα δεν τώρα. Δεν πειράζει, τα κάνεις τώρα. Κοπέλα που κάνει τα χαρτιά. Κοπέλα, γάμο το κοπέλα, τώρα κάνει. Μα η κοπέλα που κάνει τα χαρτιά δεν είναι εδώ, έφυγε, είχε ένα σοβαρό... Τι φωνάζεις. Μα κύριε, εσείς γιατί φωνάζετε και βρίζετε. Καλά κάνω, εσύ πρέπει να μην φωνάζεις, πρέπει να μου ακούσεις. 500 ευρώ έδωσα για να γίνει έτσι γάμο το γραφείο σας μέσα. Λοιπόν, επειδή λοιπόν, όταν είστε πιο ήρεμος ξαναπάρτε. Δεν είμαι ήρεμος καθόλου. Όταν είστε πιο ήρεμος ξαναπάρτε με. Δεν θα γίνω ήρεμος.